Καλώς ήρθατε σε ένα ακόμα επεισόδιο του podcast Σωματείου Εργασίας Διανομέων Πλατφόρμων και Δαχημεταφορών Ελλάδος. Είμαι ο Ιωάννης Μουσούλης και πρόεδρος του Σωματείου. Πριν ξεκινήσει αυτή η σειρά podcast, αξίζει να θυμηθούμε κάτι απλό. Πίσω από κάθε παραγγελία υπάρχει ένας άνθρωπος στο δρόμο. Ο διανομέας που αντιμετωπίζει καθημερινά την κίνηση, τον καιρό, τους κινδύνους και την πίεση σε δουλειά. Στα επεισόδια που θα ακολουθήσουν θα μιλήσουμε για όσα συνήθως μένουν εκτός συζήτησης. Για την εργασία, την ασφάλεια, τα δικαιώματα, τις πλατφόρμες και το μέλλον του επαγγέλματος. Αυτή είναι η φωνή των διανομέων και τώρα ξεκινάμε. Σήμερα έχουμε έναν καλεσμένο και συνάδελφο, τον Κώστα Τονιώρα, και σήμερα θα μιλήσουμε για την οδική πραγματικότητα της εργασίας μας και την επικινδυνότητα. Πριν ξεκινήσουμε, μην ξεχάσετε να κάνετε εγγραφή στο κανάλι και στη περιγραφή θα έχουμε χρήσιμα link για περισσότερες πληροφορίες. Κώστα, σύμφωνα με μια μελέτη, το ΑΠΘ λέει ότι 7 στους 10 διανομείς έχουν εμπλακεί σε τροχαίο ατύχημα. Μέρος αυτών είμαι και εγώ. Τα τελευταία 5 χρόνια έχω εμπλακεί σε ατύχημα 2 φορές. Και το ένα σοβαρό, όπως το ξέρω. Και τα 2 ήταν σοβαρά. Το ένα έμεινα 3 μήνες εκτός εργασίας και το άλλο έμεινα 1,5 μήνα. Εσύ είχες ατυχήματα πάνω στην εργασία σου? Σοβαρό ατύχημα προσωπικά προς τιμήν δεν έχω. Σοβαρό ατύχημα. Ναι. Έχω μικρές πτώσεις, έχω ταλαιπωρίες, έχω αυτά. Αυτό συμβαίνει γιατί επειδή είμαι χρόνια στη δουλειά, είμαι περίπου 20 χρόνια, κάνω τη δουλειά αυτή. Τα τελευταία 5,5 με 6 χρόνια σε πλατφόρμα. Mm-hmm. Έχω αλλάξει δραματικά τον τρόπο που οδηγάω. Σίγουρα είναι και η ηλικία, σίγουρα είναι και αυτά που βλέπεις. Αναγκάζεσαι να το αλλάξεις γιατί αρχίζεις και καταλαβαίνεις ότι και συνειδητοποιείς με τον πιο σκληρό τρόπο. Εγώ ευτυχώς όχι με τον τόσο σκληρό, γιατί όπως είπα δεν έχω πάθει τόσο χοντρό. Η αλήθεια εδώ, η διαφορά μας είναι ότι εσύ έχεις μισθωτή εργασία στην πλατφόρμα, ενώ εγώ είμαι ελεύθερος επαγγελματίας. Παίζει και αυτό ένα σημαντικό ρόλο. Παίζει κάποιο ρόλο, αλλά ουσιαστικά στον κίνδυνο είμαστε εξίσου εκτεθειμένοι. Εγώ μιλάω για μεγαλύτερο κίνδυνο στην αλγοριθμική πίεση. Ναι, βέβαια, και στην... Ένας freelancer μπορούμε να πούμε ότι λαμβάνει πιο πολύ αλγοριθμική πίεση και έχει πολύ περισσότερο άγχος πάνω στο τιμόνι. Όταν βγάζουν μιας αντίστροφης μέτρησης ρολόι και σου λέει ότι πρέπει σε 2 ώρες να παραδώσεις 10 παραγγελίες, εσύ αναγκαστικά θα πρέπει να παραβιάσεις και το μιλάς για τα μπόνους. Για τα μπόνους, ναι, τα μπόνους. Θα πρέπει να παραβιάσεις και έναν ερυθρό σηματοδότη, θα πρέπει να κάνεις παραβάσεις οι οποίες είναι ενάντια στον ΚΟΚ. Φυσικά τα καταδικάζουμε όλα αυτά, αλλά κρύβεται πίσω από όλα αυτά ένας αλγόριθμος ο οποίος καθορίζει αν εσύ πρέπει να τρέξεις, αν εσύ πρέπει να... Αυτό που μου αρέσει να λέω είναι ότι ο αλγόριθμος του αρέσει να είναι νομοταγής, αλλά δεν είναι νομότυπος, αλλά όχι νομοταγής. Έτσι. Δηλαδή, από τη μία σου λέει μην παρανομείς. Μην παρανομείς, έτσι, μην κάνεις παραβάσεις, αλλά από την άλλη σε πιέζει με τέτοιο τρόπο που σχεδόν η παράβαση γίνεται, ας πούμε, σχεδόν μέρος της εργασίας. Εννοείται ότι δεν προτρέπουμε σε τέτοια πράγματα και σε τέτοια συμπεριφορά. Ωστόσο, όμως, εγώ θα σου πω ένα πάρα πολύ απλό πράγμα. Φυσικά υπάρχουν κόκκινες γραμμές. Ας πούμε, το κόκκινο φανάρι είναι κόκκινη γραμμή. Δεν πρέπει να γίνεται πουδενή. Έτσι. Σε καμία περίπτωση αυτό. Δεν συζητάμε τα ευκόλως εννοούμενα. Δεν τα συζητάμε. Τα βγάζουμε απ' έξω. Έτσι. Αλλά ας πούμε, π.χ. πόσα μαγαζιά και πόσες παραδόσεις σε πελάτες υπάρχουν που γίνονται μέσα σε πεζόδρομο. Αρκετές. Γενικά υπάρχουν πάρα πολλά. Μην αρχίσουμε να λέμε τώρα ονόματα συνεργαζομένων καταστημάτων τώρα και γίνουμε εδώ πέρα και το κάνουμε και γίνει ροντέ εδώ η κατάσταση. Έτσι. Μπορούν να τα γράψουν κάτω από τα σχόλια φυσικά. Έτσι. Ναι, βέβαια. Στα σχόλια μπορούν να γράψουν ό,τι θέλουν. Έτσι. Εντάξει. Κόσμια πράγματα. Φυσικά δεν θέλουμε ύβρις και όλα αυτά, ας πούμε. Έτσι. Αλλά καταλαβαίνουμε, όλοι ξέρουμε, οι περισσότεροι γνωριζόμαστε μεταξύ μας. Ονομαστικά, προσωπικά ή έστω και φατσικά οι διανομής. Έτσι, και όλοι ξέρουμε την πραγματικότητα. Οι πλατφόρμες, εδώ θα πω, οργανώνουν την εργασία μέσω των αλγορίθμων και εκεί στηρίζεται όλο το μοντέλο της ψηφιακής εργασίας. Γενικά μέσα από τις μελέτες αναδεικνύονται όλα αυτά τα ζητήματα τα οποία γιατί γίνεται ένα ατύχημα.
Γιατί όλοι κοιτάμε, ο διανομέας πέρασε το κόκκινο και έπασε το ατύχημα. Δεν κοιτάμε την αιτία που πέρασε το κόκκινο. Γιατί όταν έξω έχει 38 και 40 βαθμούς και η πλατφόρμα παραμένει ανοιχτή, συγγνώμη, είσαι σε ένα δίκυκλο και η κόπωση αυξάνει το κίνδυνο ατυχήματος έως και 40%. Μπορεί και να θολώσεις μπροστά σου και να μην δεις έναν ερυθρό σηματοδότη. Πρόσεχε. Η κόπωση είναι απλά η κούραση μέσω της εργασίας. Άμα προσθέσεις πάνω σε αυτό και τις ακραίες καιρικές συνθήκες, εκεί έρχεται επιπρόσθετα άλλο ένα 30-40%. 25% έχουμε εδώ. Πόσο άλλο θέλουμε. Και όχι μόνο στις ζεστές μέρες, ας πούμε, και σε βροχή ο κίνδυνος επίσης αυξάνεται 25%. Έως και 25%. Όσο για την Μιλέτο Απιθύτα, γιατί 7 στους 10 με δίκυκλο έχουν εμπλακεί σε ατύχημα. Να πούμε ότι πόσα ατυχήματα εργατικά, γιατί μιλάμε για διανομή αυτή τη στιγμή, πόσα ατυχήματα δεν καταγράφονται ως εργατικά. Είτε από μαύρη εργασία, είτε για τους εργολάβους που είναι ένα άλλο επίσης θέμα. Θα κάνουμε ένα θέμα μόνο για αυτό κάποια άλλη στιγμή. Καταλαβαίνουμε τι θέλουμε να πούμε εδώ πέρα. Έτσι, πόσα δεν καταγράφονται. Επίσης, αυτό που είπες πριν, να τοποθετηθώ λίγο πάνω σε αυτό που είπες. Πολλές φορές καταγράφεται ως αιτία ενός ατυχήματος η υπερβολική ταχύτητα, η απροσεξία, το κόκκινο φανάρι, η παραβίαση, ας πούμε, ενός stop. Αυτά όμως που δεν καταγράφονται είναι αυτά που καθορίζουν τους λόγους που συμβαίνουν αυτά τα πράγματα, τα οποία είναι ακριβώς αυτά που συζητάμε. Έτσι. Είναι η έκθεση σε ακραίες συνθήκες και ακραία συνθήκη ή, ας πούμε, ακραία θερμοκρασία δεν είναι μόνο ο καύσωνας, είναι και το κρύο. Έτσι. Η βροχή, ας πούμε. Έτσι. Η βροχή δεν είναι ένα απλό πράγμα. Έτσι. Η βροχή επηρεάζει και την όρασή σου, επηρεάζει και την πρόσφυση στα λάστιχα, που σημαίνει στο φρενάρισμα. Εδώ να πούμε κάτι, ότι το Σωματείο μας έχει καταθέσει υπόμνημα στο Υπουργείο Μεταφορών για το συγκεκριμένο να σταματάνε οι πλατφόρμες σε ακραία καιρικά φαινόμενα και να υπάρχει ένα συνδεδεμένο σύστημα με την ΕΜΗ και την Γενική Γραμματεία Πολιτικής Προστασίας, ώστε να μην χρειάζεται η πλατφόρμα να χρειάζεται να κλείσει η ίδια την εφαρμογή, αλλά να κλείνει αυτόματα μέσω ενός συνδεδεμένου συστήματος. Να είναι υποχρεωτικό το πρέπει. Είναι υποχρεωτικό, γιατί εντάξει, η ασφάλεια προέχει και όταν πάθει κάποιος διανομέας ένα ατύχημα, ένα εργατικό ατύχημα, επιβαρύνει το ίδιο το κράτος. Και το ίδιο το κράτος βλέπουμε καμιά φορά, πηγαίνουμε στα ΤΕΠ και είναι γεμάτο από ανθρώπους οι οποίοι έχουν εμπλακεί σε τροχαία ατυχήματα. Επίσης, να πούμε και κάτι άλλο. Θέλω πρώτα απ' όλα να απευθυνθώ στους συναδέλφους. Όσο κοινότυπο και να ακουστεί αυτό που θα πω, πρέπει να καταλάβουν η πλειοψηφία των συναδέλφων, γιατί δεν το έχουν συνειδητοποιήσει ακόμα, ότι δεν είναι απλοί εργαζόμενοι. Είναι επαγγελματίες οδηγοί δικύκλου μέσα στον αστικό ιστό. Και αυτό ειδικά το τελευταίο, το μέσα στον αστικό ιστό, αλλάζει πάρα πολλά πράγματα. Η επικινδυνότητα μεγαλώνει πάρα πολύ. Πάρα πολύ. Έτσι. Πόσο μάλλον δε, έτσι, όταν πλέον η πλειοψηφία των συναδέλφων είναι freelancers, έτσι, και σε συνδυασμό με τις χαμηλές τιμές που υπάρχουν, αναγκάζονται να δουλεύουν 8, 9, 10 ώρες. Η συμπίεση, εδώ θα πω η συμπίεση των τιμών, ναι, δουλεύουμε παραπάνω ώρες, αλλά αυτό είναι επικίνδυνο γιατί αυξάνει, όπως είπαμε, την κόπωση έως και 40% επιπλέον στο να γίνει ατύχημα. Βεβαίως. Και πάνω σε αυτό που έχουμε τοποθετηθεί και δημόσια, είναι ότι η δίκυκλη ασυνόμευση ιδείας, δεν ξέρω αν το γνώριζες, το ανώτατο όριο που δουλεύει πάνω στην μηχανή είναι 6 ώρες. Όχι 8 ώρες, ας πούμε. Όχι 8 ώρες, είναι 6 ώρες. Δηλαδή σαν είναι εξάωρη, ας πούμε. Είναι εξάωρη, ναι, γιατί... Και αυτό γιατί γίνεται. Αυτό γιατί αυξάνει το να υποστεί ο αστυνομικός εργατικό ατύχημα. Λόγω της μηχανής. Λόγω της μηχανής. Που η μηχανή αυτή γνωρίζεις ότι είναι και μεγαλύτερη, έχει και προδιαγραφές. Μάλιστα. Έχουν πολλά περισσότερα map από ότι ένας διανομέας. Επίσης για τα map.
Μου δίνεις ωραία πάσα. Να πούμε κάτι για τα ΜΑ, παιδιά. Όχι πως δεν είναι σημαντικά. Έτσι. Δεν το συζητάμε αυτό. Το κράνος σώζει ζωές. Ωστόσο πρέπει να καταλάβουμε κάτι. Το κράνος σώζει ζωές. Θα μιλήσω για όλα γιατί πρέπει να τα πούμε όλα. Το κράνος σώζει ζωές. Αλλά αυτό δεν σημαίνει ότι δεν μπορεί να σε αφήσει ανάπηρο ένα αυτοκίνητο. Έτσι. Και αυτό σημαίνει ότι πρέπει και εσύ να προσέχεις πρώτα απ' όλα στον δρόμο. Αλλά πρέπει και να καταλάβουμε όλες αυτές τις υποσκάπτουσες αιτίες που επηρεάζουν ένα ατύχημα. Άλλο μαπ, το αδιάβροχο. Ένα αδιάβροχο δεν σε κρατάει ασφαλή, σε κρατάει απλά στεγνό. Έτσι. Δεν σου δίνει ασφάλεια, ούτε σου αυξάνει την πρόσφυση στα λάστιχα, ούτε σου αυξάνει την ορατότητα που βρέχει τη ζελατίνα και βλέπεις τα μισά από ό,τι βλέπεις. Έτσι. Ένα αδιάβροχο είναι για να σε κρατήσει στεγνό, αν θες να πας από το σημείο Α στο σημείο Β και να σταματήσει εκεί η κατάσταση. Όχι να είσαι 2 και 3 ώρες να οδηγάς μέσα στον αστικό ιστό και ό,τι αυτό σημαίνει, δηλαδή ότι είσαι έρμεο και των λαθών και των άλλων οδηγών, έρμεο των κακών δρόμων, της κακής κατάστασης, του οδοστρώματος, έτσι. Και άμα βάλουμε και την κούραση και όλα αυτά επάνω, πάρα πολύ. Να βάλουμε και τα μπόνους που οθούν τους συναδέλφους, έτσι, να βιαστούν να παραδώσουν για το κάτι παραπάνω. Έτσι, το χρονόμετρο που πες εσύ πριν. Το χρονόμετρο, η αντίστροφη μέτρηση. Η αντίστροφη μέτρηση ακριβώς. Έτσι, όλα αυτά συνθέτουν ένα μείγμα, έτσι, άκρως επικίνδυνο για τον εργαζόμενο. Έτσι, γιατί είτε είσαι ελεύθερος επαγγελματίας με μπλοκάκι, είτε δουλεύεις σαν μισθωτός, εργαζόμενος είσαι. Να λέμε, να πούμε την αλήθεια κάποια στιγμή. Το είπαμε σε αυτά τα ζητήματα, ειδικά στις καιρικές συνθήκες, πρέπει να υπάρχει, όπως έχουμε εδώ το κουμπί emergency stop, και σταματάνε αυτόματα επίσης κάτι άλλο. Παραγγελιοληψίες. Επίσης κάτι άλλο που πιστεύω ότι και εσύ το κάνεις κάθε μέρα και εγώ το κάνω κάθε μέρα, όλοι μας. Έτσι. Πόσα παράνομα παραγαρίσματα κάνουμε την ημέρα για να παραδώσουμε την παραγγελία μας. Αναγκαστικά, ναι. Έτσι. Να πω ένα παράδειγμα. Πάνω στο σταδίου. Σταδίου 10 σου λέω εγώ. Ξέρουμε όλοι πώς είναι. Μπροστά από την Παλαιά Βουλή. Εκεί πέρα δεν μπορείς να αφήσεις κάπου το μηχανάκι. Έτσι. Και το 10 είναι από τα νούμερα τα ζυγά. Έτσι, που δεν είναι μεριά Βουλή, είναι απέναντι. Όσοι εργάζονται στο κέντρο, γιατί εγώ και εσύ εργαζόμαστε στο κέντρο, οπότε γνωρίζουμε. Ακριβώς. Ναι, το κάνουμε. Δεν γίνεται να κρυφτούμε πάνω σε αυτό, διότι δεν μας το επιτρέπει η εντατικοποίηση της εργασίας αυτής. Το ότι μας πιέζει ένα χρονόμετρο να παραλάβουμε, ένα χρονόμετρο να παραδώσουμε, και όλο αυτό δημιουργεί ένα άγχος, και ταυτόχρονα με την οικονομική ανασφάλεια που είπαμε και σε ένα άλλο podcast ενός ελεύθερου επαγγελματίου που τον βαραίνουν τα έξοδα, οθούν σε μια κατάσταση επικίνδυνη για τον ίδιο τον εργαζόμενο. Είσαι πάνω στη Βασιλής της Σοφίας. Πώς μπορείς εκεί να αφήσεις το μηχανάκι σου, είτε σκούτερ είναι αυτό είτε παπάκι, να τα αφήσεις έστω στην άκρη του, θα σου το πάρουν πέρα. Τι θα κάνεις, θα το βάλεις για 2 λεπτά μέχρι να παραδώσεις τον πελάτη για να βγεις πάνω στο πεζοδρόμιο. Δεν μπορείς να κάνεις αλλιώς. Θα σου το πάρουν πέρα. Και όχι μόνο αυτό. Ακόμα και όταν πας ακόμα και να τα αφήσεις πάνω στο οδόστρωμα, όταν θα πας μετά να το καβαλήσεις, υπάρχει περίπτωση να σε χτυπήσουν. Εμένα με χτύπησε αυτοκίνητο στην Κατεχάκη. Στην άνοδο της Κατεχάκης, σε ένα συγκεκριμένο μαγαζί, μην πούμε το όνομα, δεν χρειάζεται. Ναι. Έτσι. Και ευτυχώς φορούσα το μπουφάν που έχει από μέσα όλα τα πλαστικά και του ξύλωσα τον καθρέφτη. Δηλαδή πήγε να ανέβω στο μηχανάκι, αυτός ήρθε και με χτύπησε από πίσω. Δηλαδή κινδυνεύουμε ακόμα και εκεί. Και πεζοί. Και ακόμα και πεζοί κινδυνεύουν. Και το ωραίο είναι, το αστείο είναι ότι πήγε να μου ζητήσει και αποζημίωση. Γιατί λέω, συγγνώμη, με χτύπησες και θες να σε πληρώσω και όλα. Εντάξει, εκεί σηκώθηκε και έφυγε. Εντάξει, θα γινόμαστε μαλλιά κουβαριά, αλλά αυτό δεν έχει σημασία τώρα. Δεν έχει σχέση. Αυτό που θέλω να πούμε είναι το εξής. Ότι το ατύχημα δεν αργεί να γίνει. Δεν αργεί να γίνει και δεν είναι μόνο, είναι μόνο ο τίτλος ότι φταίνε οι οδηγοί. Έτσι. Το ατύχημα είναι και αποτέλεσμα της εργασίας. Είναι αποτέλεσμα της εργασίας, σωστά. Η εργασία μας είναι ταυτόσιμη με την επικινδυνότητα. Δεν πρέπει να βλέπουμε το δέντρο, αλλά το δάσος, το οποίο κρύβεται όλος αυτός ο εργασιακός μεσαίωνας, θα τον έλεγα. Αλλά εντάξει, θα το πούμε ένα σύγχρονο ψηφιακό μοντέλο εργασίας. Είναι αυτό που λένε στο εξωτερικό, ουσιαστικά είναι rat race. Κυνηγάς όλη την ώρα κάτι που δεν μπορείς να το φτάσεις. Έτσι, στόχους,
όλη την ώρα αυξανόμενος, έτσι, πίεση όλη την ώρα αυξανόμενη, αξιολόγηση όλη την ώρα αυξανόμενη. Αυτή είναι η ψυχοκοινωνική κίνδυνη, ναι. Αλλά αποδοχές όμως ή σταθερές ή προς τα κάτω. Ποτέ προς τα πάνω. Ακόμα και τον μπόνους όταν σου βάζουν, ξέρουμε τι γίνεται. Σου μειώνουν τη βασική αμοιβή. Δεν υπάρχει διαφάνεια. Το έχουμε ακριβώς αναλύσει. Αυτό είναι σε άλλο θέμα. Είσαι δηλαδή, Κώστα, σε ένα συνεχές άγχος αξιολόγησης, στην ανασφάλεια ενός εισοδήματος, σε έναν ελεύθερο επαγγελματία, το φόβο αποκλεισμού. Δηλαδή φοβάσαι ότι αν δεν παραδώσεις το χρόνο σου, μπορεί η πλατφόρμα ανά πάσα ώρα και στιγμή να σε αφήσει άνεργο. Και φυσικά το burnout και την κόπωση. Που αυτό είναι... Πρέπει να καταλάβουν οι συνάδελφοι ότι όλα αυτά τα θέματα έτσι, συμβάλλουν στο να κουράζεσαι μία ώρα αρχίτερα, στο να πέφτουν οι αντιδράσεις σου και τα αντανακλαστικά σου μία ώρα αρχίτερα, έτσι. Και το ατύχημα δεν αργεί να έρθει. Εγώ προσωπικά, που ξέρεις πολύ καλά, έχουμε μιλήσει ώρες για το πώς, τον τρόπο που οδηγάω, έτσι, που δεν ξεπερνάω τα 30-35 χιλιόμετρα μέσα στον αστικό ιστό. Και αυτό είναι το σωστό. Και όμως βλέπεις, ναι, το σωστό είναι, αλλά και πάλι κινδυνεύω. Και όταν λέμε κινδυνεύω με την, δηλαδή κυριολεκτικά κινδυνεύω. Το τι βλέπω κάθε μέρα και το τι μου τυχαίνει. Έτσι. Το ζούμε αυτό. Πρέπει να καταλάβουν όλοι οι συνάδελφοι ότι η επικινδυνότητα και διανομέας είναι ταυτόσημα. Έτσι. Και πάνω εκεί πρέπει επιτέλους να έρθει η αναγνώριση της πραγματικής μας εργασίας που κάνουμε. Έτσι, δεν παραδίδουμε απλά για 3,5 ευρώ, για 3 ευρώ, για 2,5, για 1. Έρχονται επιπροσθέτως στο ότι κάνεις μία δουλειά επικίνδυνη. Δεν υπάρχει ούτε ένα επάγγελμα στον πλανήτη που να είναι επικίνδυνο και να μην πληρώνεται παραπάνω ακριβώς γι' αυτό. Θα μου πεις, τα χρήματα θα ξεπληρώσουν ένα σπασμένο πόδι ή να μείνεις ανάπηρος? Όχι, αλλά καλώς ή κακώς, στο σύστημα που έχουμε φτιάξει και ζούμε, αυτά τα πράγματα τις ξεπληρώνονται. Εγώ θα πω πάνω σε αυτό που είπες κάτι. Δεν υπάρχει στον πλανήτη επάγγελμα που να έχει σχέση με τιμόνι, δηλαδή να είσαι πίσω από ένα τιμόνι και να μην ξεκουράζεις επαρκώς. Δηλαδή, τι θέλω να πω, έχουμε δει οδηγό νταλίκας να οδηγάει 12 και 15 ώρες? Ποτέ. Υπάρχει ψηφιακός ταχογράφος. Έχουμε δει πιλότο που έχει μέσα επιβάτες να οδηγάει 10 και 12 ώρες μόνος του? Όχι. Πώς γίνεται ο διανομέας να οδηγάει 12 ώρες πάνω σε 2 ρόδες στον αστικό ιστό? Στον αστικό ιστό που έχεις πάρα πολλούς κινδύνους. Ακριβώς. Και να περάσουμε, Κώστα, στη τελευταία ενότητα του podcast. Υπάρχουν άλλες επιπτώσεις στην υγεία όσο δουλεύουμε πάνω στην εργασία αυτή? Βεβαίως. Εκτός από τα προφανή, δηλαδή μυοσκελετικές διαταραχές, παντός είδους και σε κάθε σημείο του σώματος. Έτσι, γιατί ο κάθε άνθρωπος, μην ξεχνάμε, είναι διαφορετικός. Εγώ, ας πούμε, έχω αναπτύξει ευαισθησία με το κράνος στο αυγενικό. Όπως ξέρεις, είχα πάρει και 2 εβδομάδες αναρωτική, δεν μπορούσα να περπατήσω. Ζαλιζόμουν να πέφτα κάτω. Έτσι. Έχω πόνο στο γόνατο. Εγώ προσωπικά έχω πόνο και στη μέση, το οποίο το παλεύω και με γυμναστική κτλ. Γνωρίζω ανθρώπους οι οποίοι έχουν αναπτύξει πολύ μεγάλη ευαισθησία στο ορεινικό σύστημα. Έτσι, έχουν ιγμορίτιδες συχνά, ταλαιπωρούνται. Γνωρίζω ανθρώπους που λόγω κρύου, γιατί όπως είπαμε δεν είμαστε όλοι οι ίδιοι, άλλοι έχουν άλλες ευαισθησίες από κάποιους άλλους, έχουν αναπτύξει μικρανίες λόγω του κρύου. Έτσι. Δερματικά προβλήματα. Έτσι, από πανάδες, από σχεδόν μόνιμα καψίματα. Υπάρχει και αυξημένος κίνδυνος καρκίνο του δέρματος. Λοιπόν, καρκίνο του δέρματος, έτσι. Βεβαίως. Υπάρχει... Κίνδυνος να έρθει ένα έντομο να μας χτυπήσει. Γιατί εμένα έχει τύχει αυτό. Εντάξει, ναι, συμβαίνει, ναι. Είχε πριστεί το χέρι μου εδώ πέρα. Υπάρχει έρευνα που γνωρίζω ότι είναι καθοδόν. Έτσι. Δεν ξέρω βέβαια σε ποιο στάδιο βρίσκεται ακόμα ή κατά πόσο είναι ολοκληρωμένη ή όχι. Που γίνεται έρευνα για καρκίνο των όρχεων. Φυσικά, εμείς ετοιμάζουμε. Θα μου πεις γιατί καρκίνο των όρχεων, γιατί εντάξει, καλός ή κακός η δουλειά μας. Είναι ανδροκρατούμενη. Είναι ανδροκρατούμενη. Αλλά δεν σημαίνει ότι στο μέλλον δεν θα υπάρχει και ανάλογη έρευνα, ας πούμε, για τις γυναίκες. Φυσικά. Έτσι. Ναι. Απλά επειδή οι περισσότεροι είμαστε άντρες, γι' αυτό γνωρίζω ότι υπάρχει κάποια έρευνα. Και θα το πω πάνω σε αυτό ότι φαίνεται λίγο περίεργο, επειδή το λέμε αυτή τη στιγμή, αλλά πριν κάποια χρόνια λέγανε για καρκίνο του μαστού και δεν ξέρανε τι είναι.
Έτσι ακριβώς και οι άντρες δεν γνωρίζουν το συγκεκριμένο... Τη συγκεκριμένη συνέπεια της δουλειάς μας. Ναι. Ότι μπορεί να έχει και εκεί επιπτώσεις. Έχει επιπτώσεις. Έτσι. Δηλαδή, οπότε μιλάμε για μυοσκελετικά, μιλάμε για κρανιοκεφαλικά, μιλάμε για αναπνευστικά. Συνάδελφοι, είμαστε κυριολεκτικά είμαστε συνέχεια πίσω από μία εξάτμιση. Είτε είναι αυτοκίνητο, είτε είναι φορτηγό, είτε είναι μηχανή, είτε είναι οτιδήποτε, και είμαστε κυριολεκτικά όλη την ώρα πίσω από μία εξάτμιση. Δηλαδή, αν το επάγγελμά μας, συν όλα αυτά που έχουμε πει για την επικίνδυνοτητα, αν το επάγγελμά μας δεν είναι ανθυγιεινό και επικίνδυνο, δηλαδή, δεν ξέρω τι άλλο χρειάζεται να γίνει. Δηλαδή, να πεθαίνουμε κατά δεκάδες καθημερινά, ας πούμε. Έτσι, γι' αυτό χρειάζεται, συνάδελφοι. Πρέπει να αναγνωριστεί η επικινδυνότητα του επαγγέλματος. Ακριβώς. Και αυτό που έχουμε πει και στο Υπουργείο Εργασίας είναι ότι πέραν του ότι γίνονται συλλογικές συμβάσεις στα καταστήματα, αντίστοιχα πρέπει να γίνει και στους ελεύθερους επαγγελματίες στις ψηφιακές πλατφόρμες. Ακριβώς. Αυτό το επίδομα πρέπει να θεσπιστεί και για τις ψηφιακές πλατφόρμες. Χρειάζεται μια επέκταση. Ο διανομέας με μπλοκάκι, έτσι, χρειάζεται να δουλεύει σε ένα πλαίσιο, έτσι, τουλάχιστον οριακού χαμηλού. Ότι από εκεί και κάτω, φίλε, δεν μπορεί, είναι κοκκίνη γραμμή. Είτε αυτό μιλάμε για τιμές στην εταιρεία, για τιμές δηλαδή αναπαραγγελία, αναδρομολόγιο, έτσι. Είτε μιλάμε ακόμα και για ώρες εργασίας. Έτσι, γιατί οι ώρες εργασίας μαζί με ένα σωστό πλαίσιο τιμολογιακό εξασφαλίζει, έτσι, μια πιο ήρεμη, χωρίς άγχος και με λιγότερα ατυχήματα, γιατί το άγχος φυσικά δημιουργεί όλα αυτά. Έτσι, συν το επίδομα, ας πούμε, ή τέλος πάντων η αποζημίωση επικινδυνότητας που πρέπει να έχει, δηλαδή δεν κατάλαβα. Δηλαδή, δεν είναι οδηγός δηλαδή. Και να μην την αφομοιώνει, να πούμε σε αυτό το σημείο, να μην την αφομοιώνει ένα δυναμικό σύστημα πληρωμών της πλατφόρμας και ο διανομέας δεν το παίρνει και καθόλου, όπως αυτή τη στιγμή δεν παίρνει, διότι έχει μειώσει τις βασικές αμοιβές μας σε ένα δυναμικό σύστημα πληρωμών η πλατφόρμα και δεν παίρνουμε αυτό που θέσπισε η κυβέρνηση το 2022 για την αποζημίωση για το δίκυκλο. Όπως βλέπουμε λοιπόν, το θέμα είναι πολυπαραγωγικό. Ακόμα δηλαδή και σε ένα podcast που εξετάζουμε την επικινδυνότητα του επαγγέλματος, την οδήγηση δηλαδή, δεν μπορούμε να μην σχολιάσουμε θέματα τιμολογιακά, γιατί όλα αυτά είναι μεταξύ τους άρρηκτα συνδεδεμένα. Έτσι, το άγχος, με τα ατυχήματα, με την κόπωση, με τα μυοσκελετικά, όλα αυτά δημιουργούν ένα εκρηκτικό περιβάλλον για τον άνθρωπο που δουλεύει μέσα στον αστικό ιστό. Το ξαναλέω. Έτσι, δεν είμαστε σε δρόμο που δεν έχει κίνηση. Έτσι. Τι να πούμε τώρα για το θόρυβο, πόσο πολύ, από κάποιο σημείο και μετά, όχι απλά σε κουράζει. Έτσι. Δηλαδή, ακόμα και άμα δεις ανθρώπους που κάνουν σεμινάρια για την ασφαλή οδήγηση, έτσι, ακόμα και αυτοί σου λένε ότι ξέρεις τι, ακόμα και ένα δευτερόλεπτο καθυστέρηση στο φρενάρισμα μπορεί να είναι 8-10 μέτρα. Πώς θα τα καλύψεις εσύ αυτά? Δεν είναι αυτό που λες. Επειδή η δικιά μας η φύση της εργασίας μας έχει να κάνει με το κινητό. Αν δεις 2 δευτερόλεπτα το κινητό σου, έχεις πέσει. Αυτά λοιπόν τα σεμινάρια που γίνονται, τα σεμινάρια ασφαλούς οδήγησης, έτσι, δεν είναι στο πεδίο επάνω. Ακριβώς. Αφορούν μεν την οδήγηση γενικά, έτσι, αλλά όμως δεν εξειδικεύονται πάνω σε ακριβώς αυτό που κάνουμε εμείς. Γιατί άμα τους πεις, σύμφωνα με μελέτες, γιατί σε μελέτες αναφέρονται όλοι αυτοί, σε στατιστικά κτλ. Σε έρευνες. Και καλά κάνουνε, αλλά άμα τους πεις ότι πόσο αυξάνεται η περίπτωση ατυχήματος όταν κοιτάς την πλοήγηση, δεν ξέρω να σου πούνε. Και αν σου πεις ότι, φίλε μου, εγώ δεν πηγαίνω σε ένα επαρχιακό δρόμο χωρίς κίνηση και να κοιτάω την πλοήγηση για λίγο. Έχω συνεχώς αμάξια γύρω μου, αμάξια να πετάγονται, μηχανάκια να πετάγονται, πεζούς να πετάγονται, μπάλες που ακολουθούνται μετά από παιδιά. Όλοι το έχουμε πάθει αυτό. Όλοι το έχουμε. Έτσι. Φοβόμαστε μην χτυπήσουμε και ζώα. Έτσι. Μη φύγει κάτι από κανένα μπαλκόνι. Είναι και αυτό. Ας πούμε. Έτσι. Πόσο αυξάνεται η τέτοια, σου πούνε, δεν ξέρω, σου λέει. Δεν το έχουμε προβλέψει αυτό. Τι δεν το έχουμε προβλέψει, αυτό είναι βασικό στοιχείο της δουλειάς μας. Και εντάξει, ένας μεγάλος αριθμός διανομέων, έτσι. Εγώ, ας πούμε, π.χ., ας πάρω παράδειγμα τον εαυτό μου, αλλά και αρκετοί συνάδελφοι, άσε με λίγο να τελειώσω. Ναι. Το 80% του δρομολόγιου που να κάνουν το κάνουν χωρίς GPS.
Στο τελευταίο κομμάτι που είναι κάποιες δεδομένες, κάποια στενά, εντάξει, εκεί θα το βάλεις. Έτσι. Όλοι αυτοί όμως που μπαίνουν, οι καινούργοι, έτσι, αυτοί κινδυνεύουν ακόμα περισσότερο. Έτσι. Οπότε πρέπει να καταλάβουν οι συνάδελφοι, έτσι, ότι το επάγγελμα, έτσι, πάει χέρι-χέρι με την επικινδυνότητα. Ότι κάποια πράγματα είναι δομικά στοιχεία της εργασίας αυτής, δηλαδή η επικινδυνότητα, ο κίνδυνος, τα ατυχήματα, δυστυχώς μπορούμε να τα μειώσουμε, έτσι, αλλά όμως δεν μπορούμε να αφαιρέσουμε την επικινδυνότητα από το επάγγελμα του διανομέα. Δεν γίνεται. Ωραία, και θα πω κάτι πάνω σε αυτό που μου λες. Αυτά δεν υπήρχαν στα μαγαζιά, δηλαδή τώρα τα ανακαλύψαμε, επειδή ήρθαν οι πλατφόρμες. Οι πλατφόρμες υπήρχαν αυτά τα προβλήματα. Πάντοτε. Μιλάμε για οδήγηση. Και θα μιλήσω για κάτι το οποίο το ζούμε και καθημερινά. Απλά η εντατικοποίηση στην πλατφόρμα έφερε στην επιφάνεια και άλλα θέματα. Έτσι, δηλαδή, εγώ, ας πούμε, π.χ. δεν είχα νιώσει ποτέ θερμική εξάντληση. Έτσι, έχω νιώσει στην πλατφόρμα θερμική εξάντληση. Δηλαδή, σκοτίνιασα, ρε παιδάκι μου. Δηλαδή, άρχισα να τρέμω. Με έπιασε κρύος υδρότας και τέτοια, δηλαδή έπαθα blackout. Δεν το είχα νιώσει αυτό ποτέ, ας πούμε. Αυτό έχει γίνει λόγω της εντατικοποίησης, γιατί είναι non-stop, είναι ασταμάτητη εργασία. Και θα πω και το άλλο. Δεν βλέπουμε που αυτές οι πλατφόρμες ανοίξαν τους χάρτες και πηγαίνουμε σε περιοχές που δεν είχαμε πατήσει ρόδα. Αυτό που, για να το πούμε με πιο λίγες λέξεις, ένα GPS θα σου δείξει πού θα πας. Για να βγεις εκεί που το έχεις ορίσει να πας. Έτσι. Όμως ένα GPS δεν θα σου υποδείξει την ιδιαιτερότητα της κάθε περιοχής. Έτσι, γιατί κάθε περιοχή έχει ιδιαιτερότητες. Έχει σημεία τα οποία είναι επικίνδυνα, πολύ επικίνδυνα, καθόλου επικίνδυνα. Έτσι, ένας διανομέας που γνωρίζει 3, 4, 5 περιοχές, έτσι, είναι πολύ πιο ασφαλής εκεί. Έτσι, όταν πηγαίνεις αυτό που λες εσύ σε αχαρτογράφητες για σένα περιοχές, μπορεί να λες εδώ θα στρίψω δεξιά, αλλά αυτό το σημείο μπορεί να έχει μια τέτοια ιδιαιτερότητα, να έχει ένα στόπι, να απαγορεύεται πίσω από δέντρα, να έχει αμάξια παρκαρισμένα με τέτοιο τρόπο, γιατί υπάρχει πρόβλημα. Παντού υπάρχει πρόβλημα στην Αθήνα με πάρκινγκ, και να πετάγονται πεζοί, να πετάγονται αυτοκίνητα. Έχουν συμβεί ατυχήματα τέτοια. Θα σου πω κάτι. Εγώ σε αχαρτογράφητη περιοχή έπαθα τα ατυχήματα. Βέβαια, που να την πάθεις. Στη γειτονιά σου εδώ πάθεις. Ποτέ δεν ξέρεις, αλλά το σημείο το οποίο είχα πάθει το δεύτερο μου ατύχημα ήταν ένα σημείο το οποίο και κατά τις πρωινές ώρες είχε γίνει το ίδιο ατύχημα που έγινε και το απόγευμα με μένα εμπλεκόμενο. Αυτό ακριβώς. Οπότε θεωρώ ότι και το άνοιγμα, το να δουλεύεις σε ένα λεκανοπέδιο που είναι η Αθήνα, είναι άκρος επικίνδυνο για έναν διανομέα ο οποίος δεν γνωρίζει την περιοχή και πρέπει να είναι συνεχώς πάνω στο κινητό του για να βλέπει το GPS. Να πούμε στους συναδέλφους, μεγάλη προσοχή, η ζωή έχει μεγαλύτερη αξία από οποιαδήποτε παραγγελία που πηγαίνουμε στον δρόμο, και αυτό πρέπει να το έχουμε ως νόμο. Και δεύτερο νόμο, ότι πρέπει η ασφάλεια να είναι προτεραιότητα στη ζωή μας. Όρθια χιλιόμετρα, συνάδελφοι. Ευχαριστούμε που μας παρακολουθήσατε. Μην ξεχάσετε να κάνετε εγγραφή στο κανάλι και κάτω στην περιγραφή θα έχουμε χρήσιμα link. Είμαι ο Γιάννης. Είμαι ο Κώστας. Και ευχαριστούμε που μας παρακολουθήσατε.